Οξυμεθολόνη, αλλιώς αναντρόλ. Ένα όνομα που προκαλεί δέος, φόβο και θαυμασμό στους κύκλους των αθλητών. Δημιουργήθηκε στα τέλη της δεκαετίας του 50, τότε που η φαρμακολογία, φίλοι μου, ακόμα πάλευε να κατανοήσει τα όρια του ανδρικού ορμονικού συστήματος. Από την αρχή της δεκαετίας του 60, το αναντρόλ θεωρήθηκε ένα φάρμακο θαύμα. Ένα στεροειδές ικανό να αναστήσει εξαντλημένους οργανισμούς, να αυξήσει τα ερυθρά αιμοσφαίρια, να επαναφέρει δύναμη και βάρος εκεί που υπήρχε αδυναμία. Στην πορεία όμως το αναντρόλ έγινε σύμβολο υπερβολής. Το πιο αναβολικό, το πιο βαρύ, το πιο εκρηκτικό, το πιο εντυπωσιακό στεροειδές που κυκλοφόρησε ποτέ. Bodybuilders σε όλο τον κόσμο το περιγράφουν με σχεδόν μυθικό τρόπο. Τίποτα δεν με μεγάλωσε τόσο πολύ. Η δύναμή μου εκτοξεύτηκε. Ένιωθα τις φλέβες και τους μυς μου να είναι έτοιμα να σκάσουν. Πράγματι, μέσα σε 4 έως 6 εβδομάδες το αναντρόλ μπορεί να προσφέρει διψήφιες αυξήσεις βάρους. Να γεμίσει τους μυς με αίμα και υγρά σε βαθμό αφύσικο. Όμως αυτή η μάζα δεν είναι καθαρή, δεν είναι ποιοτική. Είναι ένα κράμα υγρών, γλυκογόνου και προσωρινής υπερπλήρωσης που εξανεμίζεται σχεδόν αμέσως μετά τη διακοπή. Και εδώ τουλάχιστον θα αναρωτηθείς, είναι πραγματικά το αναντρόλ το καλύτερο στεροειδές ή μήπως είναι απλώς το πιο παραπλανητικό? Αυτό που δίνει την πιο εντυπωσιακή ψευδαίσθηση μυϊκής ανάπτυξης. Το αναντρόλ είναι ένα από τα πιο παράξενα και συνάμα συναρπαστικά φάρμακα που κατασκεύασε ποτέ η φαρμακοβιομηχανία. Η χημική του δομή, αν και συγγενική με την διϊδροτεσοστερόνη, διαφέρει στη λειτουργία. Παρότι είναι παράγωγο διϊδροτεσοστερόνη, συμπεριφέρεται σαν ιστρογόνο χωρίς να μετατρέπεται σε ιστραδιόλη. Αυτό και μόνο αρκεί για να το τοποθετήσει κανείς σε μια δική του κατηγορία. Από τη στιγμή που εισέρχεται στο σώμα, το αναντρόλ δεσμεύεται στους ανδρογονικούς υποδοχής του μυϊκού ιστού, των οστών και νεφρών. Ενεργοποιεί έντονα τη σύνθεση πρωτεϊνών, επιταχύνει την κατακράτηση αζότ και παράγει την ερυθροποίηση, την παραγωγή δηλαδή ερυθρών αιμοσφαιρίων από τον μυέλο των οστών. Το αποτέλεσμα είναι διπλό. Αφενός η μυϊκή ανάπλαση αυξάνεται θεαματικά, αφετέρου η οξυγόνωση των μυών βελτιώνεται σε σημείο που η αντοχή και η αποκατάσταση μοιάζουν υπεράνθρωπες. Δεν είναι τυχαίο πως των δεκαετιών 60 και 70 η οξυμεθολόνη χορηγούταν για ανεμίες πλαστικού τύπου, για καχυξία και για σοβαρές μεταβολικές εξαντλήσεις. Εκεί απέδειξε την ιατρική του δύναμη και στο bodybuilding έγινε θρύλος για άλλους λόγους. Την πρώτη εβδομάδα χρήσης, φίλοι μου, η πρώτη εβδομάδα χρήσης είναι σχεδόν πάντα σοκαριστική. Το σώμα μεταμορφώνεται ορατά. Οι μυς γεμίζουν, το δέρμα τεντώνει, τα μπράτσα σκληραίνουν και το παμπ κατά τη διάρκεια της προπόνησης είναι τόσο έντονο που αρκετοί αθλητές περιγράφουν πόνο από το παμπ αντί για ευφορία. Αυτό το φαινόμενο δεν είναι καθαρά αναβολικό. Προέρχεται από την τεράστια αύξηση του ενδοκυταρικού όγκου, δηλαδή της ισόρευσης νερού μέσα στα μυϊκά κύτταρα, αλλά και από τη διόγκωση του όγκου του αίματος λόγω της αυξημένης παραγωγής ερυθρών. Ουσιαστικά κάθε μυϊκό κύτταρο διογκώνεται σαν σφουγγάρι που έχει ποτίσει με νερά, με υγρά. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό στο μάτι, πάρα πολύ. Μάζα, δύναμη, πληρότητα, fullness δηλαδή. Όμως η κατακράτηση νερού αλλοιώνει τον μυϊκό διαχωρισμό. Το σώμα δείχνει γεμάτο αλλά θολό, με μειωμένη φλεβικότητα και θολή γραμμικότητα. Γι' αυτό και το αναντρόλ χρησιμοποιείται σχεδόν αποκλειστικά στην off-season εποχή, όταν ο στόχος είναι η αύξηση βάρους και όχι γράμμους. Το παράδειγμα της διϊδροτεσοστερόνης, παρότι το αναντρόλ είναι παραγωγό διϊδροτεσοστερόνης, δεν συμπεριφέρεται σαν DHT. Η διϊδροτεσοστερόνη, όπως γνωρίζουμε, είναι ορμόνη στεγνή, μη αρωματίσιμη, που δεν προκαλεί κατακρατήσεις ούτε ιστρογονικές παρενέργειες. Το αναντρόλ, αντιθέτως, μιμείται τη δράση των ιστρογόνων χωρίς να μετατρέπεται σε αυτά. Και ας το πω λίγο πιο σωστά, δεν δεσμεύεται στους υποδοχείς ιστρογόνων με τον κλασικό τρόπο, αλλά δρά σαν διεγέρτης αυτών. Γι' αυτό και η χρήση αναστολέων ορματάσεις δεν έχει αποτέλεσμα. Αυτό σημαίνει ότι ούτε το Arimidex ούτε το Ορμασίν μπορούν να εμποδίσουν το πρίξιμο και την γυναικομαστία, αν υπάρχει ευαισθησία.
Η μόνη μερικώς αποτελεσματική επιλογή είναι το ταμοξιφέν, εμπορικό Nolvadex ή Zymoplex, που δρά ως ανταγωνιστής στους ίδιους υποδοχής. Η ιδιόμορφη αυτή δράση το καθιστά επικίνδυνο για όσους έχουν φυσικά προδιάθεση σε ιστρογονικές παρενέργειες, στη γυναικομαστία δηλαδή, γιατί τα συμπτώματα εμφανίζονται χωρίς να φαίνεται καμία αύξηση της ε2 στις εξετάσεις. Έτσι, ένας αθλητής μπορεί να βλέπει φυσιολογική ιστραδιόλη στο αίμα, αλλά να βιώνει φούσκωμα, πρίξιμο στήθους και μειωμένη λίπιδο. Στο αίμα το αναντρόλ δράσει σαν επιταχυντής, φίλοι μου. Η ερυθροποιητίνη αυξάνεται. Ο αριθμός των ερυθρών αιμοσφαιρίων ανεβαίνει. Το αίμα γίνεται πιο βραχύ. Αυξάνεται το εξώδες του αίματος. Αυτό οδηγεί σε ισχυρότερη οξυγόνωση των μειών, αλλά ταυτόχρονα και σε αυξημένο εξώδες, δηλαδή μεγαλύτερη πίεση για την καρδιά και τα αγκαία. Οι bodybuilders περιγράφουν αυτό το στάδιο σαν την περίοδο που νιώθεις ασταμάτητος. Κάθε σετ είναι πιο δυνατό, υπάρχει πολύ δύναμη. Κάθε ανάσα πιο γεμάτη. Αλλά μαζί έρχεται και το πρώτο καμπανάκι. Πονοκέφαλη, ζάλι, ταχυκαρδία, υψηλή πίεση. Αποτέλεσμα της υπερβολικής αιμοσυγκέντρωσης του ψηλού αιματοκρίτη. Γι' αυτό το λόγο η χρήση του απαιτεί συχνή αιματολογική παρακολούθηση και πολλές φορές αιμοδοσία για αποσυμφόρηση του αιματοκρίτη. Το αναντρόλ, φίλοι μου, πυκνώνει το αίμα με ρυθμό που λίγες ουσίες μπορούν να συγκριθούν. Και όσο αφορά την ηπατική επιβάρυνση, όπως όλα τα 17 αλκυλιωμένα στεροειδή, έτσι και το αναντρόλ είναι φυσικά υπατοτοξικό, διότι χορηγείται, διότι περνά μέσα από το ύπαρ με βίαιο τρόπο, προκαλώντας έντονη αύξηση των τρανσαμινασών, SCOT και SGPT, καθώς και μεταβολές στην χολερυθρίνη. Μακροχρόνια η βαριά χρήση μπορεί να οδηγήσει σε ύκτερο λιπόδη διήθηση σίγουρα και υπατικές κίστες. Και όμως είναι αυτό ακριβώς το χαρακτηριστικό, η 17α αλκυλίωση, που το κάνει τόσο αποτελεσματικό, επιτρέποντάς του να επιβιώσει από το στόματος χορήγησή του και να δρά τόσο ισχυρά. Η ισορροπία είναι λεπτή. Όσο πιο αποτελεσματικό είναι αναβολικό, τόσο πιο επικίνδυνο γίνεται. Και στο αναντρόλ αυτή η γραμμή, φίλοι μου, είναι αόρατη. Σχεδόν αόρατη. Η ψευδαίσθηση της τελειότητας σε αυτό το φάρμακο. Το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι μόνο η τοξικότητα. Είναι η ψευδαίσθηση που δημιουργεί το αναντρόλ. Ο αθλητής βλέπει μέσα σε λίγες εβδομάδες το σώμα του να μεταμορφώνεται. Τα ρούχα του δεν το χωράνε άλλο. Οι αριθμοί στη ζυγαριά ανεβαίνουν. Ο καθρέφτης δείχνει πληρότητα, νιώθει ανίκητος. Κι όμως, μεγάλο μέρος αυτής της μάζας δεν είναι μυς. Είναι νερό, νάτριο και γλυκογόνο. Μόλις διακοπεί η ουσία, όλο αυτό μειώνεται μέσα σε 5 έως 10 μέρες. Αν κάποιος έχει ποιοτική ημική μάζα και είναι αθλητής που γυμνάζεται σκληρά, η ημική πυκνότητα μένει ίδια ή θα μειωθεί και λίγο, γιατί το σώμα χάνει τα υγρά του και επιστρέφει στην πραγματικότητα. Κάπως έτσι το αναντρόλ έγινε το φάρμακο των ψευδαισθήσεων. Δίνει τα πάντα, αλλά παίρνει πίσω σχεδόν όλα όσα έδωσε, αν δεν τα έκανες όλα σωστά. Και αφήνει πίσω του έναν οργανισμό καταπονημένο, ένα υπερβαρημένο και έναν αθλητή μπερδεμένο ανάμεσα στην αίσθηση του μεγαλείου και την αλήθεια του καθρέφτη. Το αναντρόλ, φίλοι μου, δεν είναι ένα στεροειδές για αρχάριους. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Είναι μόνο για προχωρημένους επαγγελματίες. Είναι ένα εργαλείο με συγκεκριμένο σκοπό. Την ταχεία αύξηση σωματικού βάρους, μυϊκής μάζας και δύναμης σε μικρό χρονικό διάστημα. Ο λόγος που έχει αποκτήσει το χαρακτηρισμό το πιο ισχυρό αναβολικό, με διαφορά. Η αναβολική του ισχύ στη σχετική ποσοτική κλίμακα που υπάρχει των στεροειδών είναι τριπλάσια. Η αναβολική του ισχύ, έτσι, είναι τριπλάσια και κάτι της τεστοστερόνης, ενώ η ανδρογονική του δράση κατά του μισού της τεστοστερόνης. Εύρος δόσεων και διάρκεια των κύκλων, να αναφερθώ λίγο σε αυτό, οι περισσότερες κλινικές και αθλητικές αναφορές συγκλίνουν στο εξής. Φυσικά και μόνο για έμπειρους αθλητές, 70 έως 150 μιλιγραμμάρια την ημέρα και όχι 30 και 40 που διαδίδονται. Διάρκεια χρήση 4 έως 6 εβδομάδες το πολύ. Συνήθως ως kickstarter σε έναν κύκλο με ενέσιμα αντρογόνα όπως είναι τεστοστερόνη, δεκατουραμπολίν, μπολτενόν και τρεμπολόν. Αλλά και πολύ υποσχόμενο όπλο 4 μέρες πριν τον αγώνα. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Πριν το stage, όμως σε πολύ συγκεκριμένες δοσολογίες, χρόνους και σε συνδυασμό με κάτι άλλο για το απόλυτο εκρηκτικό fullness στο stage. Φίλοι μου,
Να σας πω πως ακόμα και 25 μιλιγραμμάρια ημερησίως παρουσιάζουν κάποια δράση, αλλά τα 70 μιλιγραμμάρια είναι το ελάχιστο σημείο στο οποίο αρχίζει αυτό το φάρμακο να φαίνεται το χαρακτηριστικό αποτέλεσμα του παμπ της δύναμης της έκρησης των ιών. Τα εκθαμβωτικά αποτελέσματα είναι της τάξης άνω των 100 μιλιγραμμαρίων τη μέρα, αλλά από εκεί και πάνω κάθε αύξηση πολλαπλασιάζει την ένταση των παρενεργειών. Ναυτία, πονοκέφαλη, έντονη πίσω στο κεφάλι, διακυμάνσεις ψυχολογίας και υπατικά ένζημα που εκτοξεύονται στα ύψη. Κίνδυνος θάνατος. Αλλά αυτό είναι κάτι που οι extreme αθλητές το λαμβάνουν υπόψη από την αρχή πως ίσως συμβεί. Όχι μόνο με αυτό το στεροειδές, αλλά και με πολλά άλλα που παίρνουν και από τους διάφορους συνδυασμούς φυσικά που χρησιμοποιούν, τα διάφορα stacks. Το αναντρόλ έχει ένα πολύ μικρό χρόνο ημίσιας ζωής, περίπου 8-9 ώρες, πράγμα που σημαίνει ότι ιδανικά θα πρέπει να χωρίζεται σε 2 δόσεις ημερησίως. Μία το πρωί και μία μετά την προπόνηση ή το βραδινό φαγητό. Η λήψη μαζί με τροφή δεν είναι επιλογή γιατί μειώνει τη γαστρεντερική ενόχληση και πάντα πρέπει να συνοδεύεται με πάρα πολύ νερό καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας. Το αναντρόλ ποτέ δεν χρησιμοποιείται μόνο του. Δεν είναι με τίποτα, δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο του. Λόγω της βαριάς καταστολής της ενδογενούς τεστοστερόνης. Συνδυάζεται πάντα με εξωγενή πηγή ανδρογόνου για να αποφευχθεί η πτώση λίπιδο διάθεσης ανδρογονικού τόνου. Οι πιο συνηθισμένοι συνδυασμοί είναι εναθική τεστοστερόνη 500 με 725 μιλιγραμμάρια την εβδομάδα, 10 ντουραμπολίν, η MPP 300-500 μιλιγραμμάρια την εβδομάδα ή Boldenon 400-600 μιλιγραμμάρια την εβδομάδα. Ο στόχος είναι η δημιουργία ενός wet mass cycle, δηλαδή ενός κύκλου γεμάτης βαριάς μάζας με τεράστιες αυξήσεις δυνάμεις και όγκου. Το αναντρόλ λειτουργεί εδώ σαν ενεργοποιητής, επιταχυντής των πρώτων εβδομάδων. Ενώ τα ενέσιμα θα λειτουργήσουν ως σταθερή βάση στη συνέχεια που κρατά τα επίπεδα ανδρογόνων. Σε ακραίους επαγγελματικούς κύκλους φίλου μου έχουν αναφερθεί δοσολογίες αναντρόλ 150 μιλιγραμμάρια την ημέρα, 1000 έως 2000 μιλιγραμμάρια τεστοστερόν την εβδομάδα, 600-1000 μιλιγραμμάρια 10 ντουραμπολίν την εβδομάδα. Αλλά αυτές οι τιμές φυσικά ανήκουν σε επίπεδα FPP Pro και συνοδεύονται πάντα υπό ειδική ή ιατρική παρακολούθηση, αιματολογικό έλεγχο και υποστήριξη φυσικά ύπατος με ό,τι υπάρχει. Τούτκα, νάκλου, ταθιόνι, μιλκθίστλες, υπερδοσολογία. Η off-season είναι το φυσικό περιβάλλον του αναντρόλ. Σε περίοδους υπερθερμιδικής διατροφής το σώμα αξιοποιεί τη δράση του για να αποθηκεύσει γλυκογόνο, να αυξήσει τον κυταρικό όγκο και να προκαλέσει υπερπλασία μυϊκών ινών. Το φάρμακο δείχνει την πλήρη του δύναμη όταν υπάρχει υπερπλεόνασμα θερμίδων, η πρόσωψη νατρίου είναι επαρκής και ο αθλητής καταναλώνει 5 έως 6 γεύματα, ίσως και παραπάνω, με υψηλή πρωτεΐνη ημερησίως, κατά προτίμηση 3 γραμμάρια τουλάχιστον ανά σωματικό κιλό. Το σώμα τότε αντιδρά με ραγδαία αύξηση βάρους 6 έως 8 κιλά μέσα σε 3 εβδομάδες. Και αυτά είναι πάρα πολλά κιλά, όσοι γνωρίζουν, 6 έως 8 μίκα κιλά. Ωστόσο, τουλάχιστον τα μισά είναι υγρά και όχι μυς. Από την τρίτη εβδομάδα και μετά ο αθλητής βλέπει τη δύναμη να αυξάνεται, αλλά τη μυϊκή του διαίρεση να χάνεται και να θολώνει, σαν να διονγκώνεται μέσα του ένας άλλος άνθρωπος. Η προαγωνιστική χρήση του αναντρόλ είναι αντιφατική. Λόγω της κατακράτησης νερού, οι περισσότεροι αθλητές φυσικά θα το αποφεύγουν τις τελευταίες 4 έως 5 εβδομάδες πριν από τη σκηνή. Κι όμως υπάρχει μια κατηγορία επαγγελματιών, όπως είπα και πριν, που εφαρμόζουν τη λεγόμενη φάση που λέγεται anandrol loading. Ένα πρωτόκολλο κατά το οποίο η εξομεθολόνη εισάγεται μόνο για 4 μέρες πριν από τον αγώνα, με στόχο να γεμίσει το μυϊκό κύτταρο. Δηλαδή, αν ο αγώνας ξεκινάει το Σάββατο, τότε ο αθλητής ξεκινάει από την Τετάρτη να παίρνει αναντρόλ. Το γνωστό, όπως είπα, anandrol loading, έτσι το ονομάζουν, αλλά υπό κάποιες προϋποθέσεις και συνδυασμούς. Η λογική είναι το εξής: το αναντρόλ τραβά νερό μέσα στο μυ, όχι κάτω από το δέρμα. Αν συνδυαστεί με σωστό συνδυαστικό φάρμακο, που δεν είναι στεροειδές, τότε το αποτέλεσμα είναι θεαματικά. Τα αποτελέσματα είναι θεαματικά και όχι, φίλοι μου, δεν μιλάω για διουρητικά, όπως πολλοί θα υποθέσετε, και που δεν έχουν παραμικρή δουλειά μέσα στην τελευταία εβδομάδα πριν τον αγώνα, τα διουρητικά. Λοιπόν, πρόκειται για μια λεπτή ισορροπία που μόνο προχωρημένοι προπονητές ξέρουν να τη χειρίζονται με απόλυτη ασφάλεια και με σίγουρα αποτελέσματα. Ως φροντίζεις για γυναίκες, φίλες μας αθλήτριες, το αναντρόλ είναι ακατάλληλο για εσάς. Φίλες μου, η ανδρογονική του ισχύς είναι εξαιρετικά ψηλή και τα συμπτώματα αρενοποίηση, μεγέθυνση της κλειτορίδας, βραχνάδα φωνής, υπερτρίχωση, εμινόρια εμφανίζονται μέσα σε λίγες μέρες. Ακόμα και 12,5 μιλιγραμμάρια να πάρετε ημερησίως μπορούν να προκαλέσουν μόνιμες αλλαγές. Η χρήση του σε γυναικείες κατηγορίες bodybuilding υπήρχε φυσικά και τα αποτελέσματα ήταν πολύ άσχημα ως φορά τον ανδρογονισμό, γι' αυτό και έχει εκλείψει.
έχουν όμως αντικατασταθεί από άναβαρα πρίμομπολάν που είναι σαφώς πολύ ποιότερα και πλέον ελεγχόμενα και άκρως αποτελεσματικά. Ένα χαρακτηριστικό του αναντρόλ που δεν τονίζεται αρκετά είναι η επίδρασή του στο νευροενδοκρινικό σύστημα, φίλοι μου. Προκαλεί απότομες διακυμάνσεις διάθεσης και ψυχολογίας, αίσθημα υπερδιέγερσης και ακραίας επιθετικότητας. Πολλοί αθλητές αναφέρουν ότι τις πρώτες 2 εβδομάδες νιώθουν ανίκητοι, αλλά από την 3η εβδομάδα έρχεται ευερεθιστότητα, κόπωση, νεύρα και καταθλιπτικά επεισόδια. Αυτό σχετίζεται με την απότομη μεταβολή των επιπέδων κορτιζόλης και ντοπαμίνης φυσικά. Η διακοπή πρέπει να γίνει σταδιακά, ποτέ δεν διακόπτεται απότομα. Γιατί η κατάρρευση της ορμονικής ισορροπίας οδηγεί σε απώλεια βάρους και διάθεσης. Και όσον αφορά την PCT, την αποθεραπεία δηλαδή, μετά τη χρήση του, η post-cycle therapy μετά από το αναντρόλ είναι εννοείται υποχρεωτική, δεν είναι επιλογή. Οι LH και οι FSH συμμετενίζονται πλήρως. Ο άξονας, εγκέφαλος, καρδιά, όρχες χρειάζεται επανεκκίνηση. Το πρωτόκολλο εξαρτάται από τον κύκλο και από εξετάσεις αίματος, αλλά θα πω ενδεικτικά πάνω κάτω πώς χρησιμοποιείται. Είναι η ανθρώπινη γοναδοτροπίνη που είναι το Βιτρέλ, 1500 μονάδες 2 φορές την εβδομάδα για 2 εβδομάδες. Κλομιφέν 50 mg ημερησίως για 3 εβδομάδες. Ταμοξιφέν που είναι ολβατέξι ζυμοπλέξ 20 mg ημερησίως για 3-4 εβδομάδες. Και προαιρετικά ίσως το Stinex από μισό χάπι 2 φορές την εβδομάδα, αν υπάρχει αυξημένη προλακτίνη. Στόχος είναι η πλήρης αποκατάσταση της υποθαλάμου υποφύσιο γοναδικής λειτουργίας, η σταθεροποίηση του ύπατος φυσικά και η πρόληψη της απότομης πτώσης ιστρογόνων που προκαλεί κατάθλιψη και lipid crash. Υπάρχει ένα off-season, θα σας πω έναν off-season κύκλο, κάτι σαν που χρησιμοποιείται, που έχει καταγραφεί από επαγγελματίες Ολύμπια, που είναι αναντρόλ 150 mg την ημέρα, το τεστοστερόν ανθική 750 mg την εβδομάδα, 10 τουραμπολίν 600 mg την εβδομάδα και η διάρκεια 6 εβδομάδες με αναντρόλ και μετά συνεχίζουν άλλες 10-12 εβδομάδες με όλα τα άλλα ενέσιμα. Στη συνέχεια, ανθρώπινη γοναδοτροπίνη για post-cycle therapy, κλομίτ, ταμοξιφέν. Και σε επαγγελματικές off-season φάσεις, με φυσικά επιστημονική παρακολούθηση μόνο, προσθέτουν ινσουλίνη 8 με 10 μονάδες τη μέρα μετά από φαγητό και αυξητική ορμόνη ρέζος με 6 μονάδες τη μέρα, με στόχο τη μεγιστοποίηση κυταρικού όγκου και της πρωτεϊνοσύνθεσης. Ένας κύκλος άκρος απογορευτικός, φίλοι μου, εκτός και αν έχετε τάσεις αυτοκτονίας. Η πραγματικότητα πίσω από το θαύμα, το αναντρόλ, είναι ο ορισμός, φίλοι μου, της υπερβολής. Είναι το φάρμακο που δείχνει πόσο κοντά μπορεί να βρεθεί ο άνθρωπος στη χημική και ως συνέπεια στη σωματική τελειότητα και πόσο εύκολα μπορεί να τη χάσει. Το τίμημα του αναντρόλ και ποιες οι παρενέργειες που σίγουρα πρέπει να γνωρίζετε. Το αναντρόλ δεν είναι ένα φάρμακο, απλά με παρενέργειες. Είναι το φάρμακο που ισορροπεί στην κόψη του ξηραφιού. Είναι το φάρμακο με τις πιο πολλές παρενέργειες. Η γραμμή μεταξύ αποτελέσματος και τοξικότητας είναι τόσο λεπτή που σχεδόν δεν φαίνεται. Κάθε κέρδος συνοδεύεται από έναν βιοχημικό λογαριασμό που το σώμα καλείται αργά ή γρήγορα να πληρώσει. Το αναντρόλ είναι από τα πιο τοξικά 17 αλκυλιωμένα στεροειδή. Καθώς διέρχεται από το ύπαρ, προκαλεί έντονη ενζυμική επιβάρυνση. Οι τρανσαμινάσες, σκοτ και ZBT αυξάνονται ήδη από τη δεύτερη εβδομάδα, γιατί άμα GT δεν συζητάμε που πάει, ενώ σε παρατεταμένη χρήση εμφανίζεται υπερχολερυθρινεμία και υπατική συμφόρηση. Ο μηχανισμός είναι διπλός. Η 17α τροποποίηση εμποδίζει τη φυσιολογική αποδόμηση της ουσίας. Τα ενεργά μεταβολικά προϊόντα, κυρίως 17α οξυμέθυλο παράγωγα της διϊδροτεστοστερόνης, συσσωρεύονται διαταράσσοντας τη θολική ροή. Στην πράξη, αυτό σημαίνει ότι μετά τις 4 με 5 εβδομάδες πολλοί αθλητές αναφέρουν πόνο ή βάρος στο δεξιό υποχόνδριο, δυσανεξία στο φαγητό, αίσθηση υπερξήματος μετά τα γεύματα και σε πιο σοβαρές περιπτώσεις ύκτερο. Κατακίτρινη δηλαδή. Να σημειώσω χαρακτηριστικά πως ακόμα και 1,5 μιλιγραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους ημερησίως μπορεί να προκαλέσει, να οδηγήσει σε υπατικές αλλοιώσεις, ειδικά όταν συνδυάζεται με άλλες από δια του στόματος χορηγούμενες ουσίες όπως είναι το Winstrol και το Dianabol. Η ταυτόχρονη χρήση φυσικά αλκοόλ εννοείται και απαγορεύεται. Η ιατροφαρμακευτική υποστήριξη σε τέτοια σχήματα είναι απαραίτητη. Τούτκα, νακ, μιλκτίστερ, γουταθιόνι και το πιο χημικό ουρσοφάλ χρησιμοποιούνται για μερική υπατική αποφόρτιση. Όμως κανένα συμπλήρωμα, φίλοι μου, δεν μπορεί να αναιρέσει πλήρως τη βλάβη. Μπορεί απλώς να την καθυστερήσει. Το αναντρόλ θα αφήσει για πάντα τα σημάδια στο ύπαρ. Το αναντρόλ διεγείρει δραματικά την ερυθροποίηση. Αυτό αυξάνει το εξώδες του αίματος. Ανεβάζει τον αιματοκρίτη και μπορεί να οδηγήσει
Σίγουρα σε πονοκεφάλους και έξαψη, αυξημένη αρτηριακή πίεση, θρομβώσεις που είναι άκρως επικίνδυνες, η ευνίδια επεισόδια υπέρτασης, φίλοι μου, και θάνατο. Η μόνη ασφαλές προσέγγιση είναι η τακτική, μερικώς ασφαλές, τακτική αιμοδοσία κάθε 4 έως 6 εβδομάδες σε κύκλους που περιλαμβάνουν αναντρόλ και όχι μόνο, ώστε να αποφευχθεί υπεραιματοκρήτωση. Η αύξηση των ερυθρών αιμοσφαιριών δεν είναι απαραίτητα αρνητική, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Μπορεί να βελτιώσει την αντοχή, όμως βαραίνει πάρα πολύ την καρδιά. Και η καρδιά, ως μυς που δεν ξεκουράζεται ποτέ, είναι το πρώτο όργανο που δοκιμάζεται. Η χρήση αναντρόλ, φίλοι μου, έχει αποδειχθεί ότι μειώνει δραματικά την HDL, την καλή χολυστερόλη, και αυξάνει την LDL, την κακή δηλαδή, από την πρώτη κιόλας εβδομάδα. Αυτό συμβαίνει επειδή η 17α-αλκυλίωση αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο το ύπαρ μεταβολίζει τα λιπίδια. Το αποτέλεσμα είναι μια εικόνα ενδοθηλιακής της λειτουργίας που σε βάθος χρόνου αυξάνει το κίνδυνο αθυρομάτωσης. Όσο το δέρμα του αθλητή γεμίζει, τόσο οι αρτηρίες στενεύουν. Έχει και μια λογική. Ταυτόχρονα, η αύξηση του νατρίου και υγρών προκαλεί αύξηση της αρτηριακής πίεσης, ενώ η υπερτροφή του καρδιακού μυός, κυρίως της αριστερής κοιλίας, γίνεται πιο πιθανή σε συνδυασμό με βαριά προπόνηση. Οι επαγγελματίες συχνά συνοδεύουν κύκλους αναντρόλ με ω3 λιπαρά, καρδιοπροστατευτικά, Q10 και φάρμακο όπως είναι τελμισταρτάνη, νεπιβολόλη ή και ό,τι άλλο κρίνει ο γιατρός για τον έλεγχο της πίεσης και του εγκαίου στρες. Νευρολογικά και ψυχολογικά φαινόμενα που συνοδεύονται με το αναντρόλ είναι πάρα πολύ έντονα στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Αρχικά προκαλεί εφορία, στην αρχή αύξηση αυτοπεποίθησης, διάθεση για προπόνηση και σεξουαλική διέγερση. Ωστόσο, καθώς η ενδογενής τεστοστερόνη πέφτει προς τα κάτω, αυτή η κατάσταση αντιστρέφεται. Εναλλαγές διάθεσης, εμπερεθιστότητας, μειωμένος ύπνος, μελαγχολία και κράς διάθεσης μετά τη διακοπή. Το λεγόμενο ανάντρολ crash. Είναι μία από τις πιο χαρακτηριστικές φάσεις απογοήτευσης που βιώνει ένας αθλητής. Το σώμα χάνει τον όγκο του. Εκεί που ήταν τεράστιος, φεύγει με τη μία. Η αντανάκλαση στον καθρέφτη αλλάζει μέσα σε λίγες μέρες και ο εγκέφαλος βιώνει αυτή την απώλεια σαν κατάθλιψη. Η εξήγηση είναι καθαρά βιοχημική. Με τη διακοπή, τα επίπεδα ντοπαμίνης και σερωτονίνης πέφτουν, ενώ ο οργανισμός προσπαθεί να επανακινήσει την LH, την οχληνοτρόπο ορμόνη, και την τεστοστερόνη. Χωρίς σωστή post-cycle therapy, αυτό το στάδιο μπορεί να διαρκέσει εβδομάδες. Το αναντρόλ προκαλεί πλήρη καταστολή της υπόφυσης, φίλοι μου, και του υποθαλάμου. Η LH και η FSH σχεδόν μηδενίζονται μέσα στις πρώτες κιόλας 7 με 10 μέρες, οδηγώντας σε ατροφία των όρχεων και απουσία σπερματογέννησης. Εάν η αποθεραπεία δεν γίνει σωστά, ο άξονας εγκέφαλος, καρδιά και όρχης μπορεί να χρειαστεί μήνες για να επανέλθει και σε σπάνιες περιπτώσεις δεν έχει επανέλθει ποτέ. Η χρήση ανθρώπινων ζυγών ανθρωπίνης, κυκλομιφέν, νολβαντέξ, ίσως και τριπτορελίν σε ακραίες περιπτώσεις είναι μονόδρομος για την αποκατάσταση. Πρέπει να γίνει. Η έντονη κατακράτηση νατρίου συνοδεύεται από απώλεια καλίου, πράγμα που μπορεί να προκαλέσει διαταραχές ηλεκτρολιτών και νεφρικό στρες. Αθλητές με προδιάθεση σε υπέρταση ή με ελαφριά νεφρική δυσλειτουργία μπορούν να παρουσιάσουν αύξηση κρεατινίνης και ουρίας χωρίς να το αντιληφθούν εγκαίρως. Συνεχής ενυδάτωση, η λήψη καλίου, μαγνησίου και η αποφυγή διορυτικών χωρίς ιατρική επίβλεψη είναι απόλυτα απαραίτητη. Η ψευδαίσθηση της δύναμης του αναντρόλ, που χαρίζει μια παραίσθηση υπεραντοχής στο νευρικό σύστημα φορτισμένο από την ορμονική καταιγίδα, κάνει τον αθλητή να νιώθει πως δεν έχει όρια. Τα βάρια αυξάνονται, η δύναμη εκτοξεύεται, οι τένοντες όμως μένουν ίδιοι. Αποτέλεσμα, έχουμε ρήξεις, τραυματισμούς, συνδεσμικές καταπονήσεις που δεν φαίνονται άμεσα, αλλά αφήνουν ίχνος για χρόνια. Η δύναμη που δίνει το αναντρόλ είναι πραγματική, αλλά προέρχεται από την υδροστατική πίεση, όχι από νέες μυϊκές ύμνες. Και όταν αυτή η πίεση χαθεί, χάνεται και η δύναμη. Η οξυμεθολόνη, αναντρόλ, είναι το φάρμακο που δείχνει την πιο σκοτεινή όψη της χημικής τελειότητας στο bodybuilding. Είναι ικανό να μεταμορφώσει ένα σώμα μέσα σε 4 εβδομάδες, φίλοι μου. Αλλά την ίδια στιγμή μπορεί να διαλύσει την ισορροπία ολόκληρου του οργανισμού. Οι παρενέργειές του δεν είναι πιθανές. Είναι σίγουρες. Απλώς διαφέρουν σε βαθμό και σε χρόνο. Αυτό που για έναν αθλητή είναι λίγο φούσκωμα, για κάποιον άλλον μπορεί να είναι έντονη υπατική βλάβη ή υπέρταση κρίσιμου επίπεδου. Και δυστυχώς κανένα εργαστήριο, κανένας γιατρός, καμία αγωγή δεν μπορεί να προβλέψει εκ των προτέρων
πώς θα αντιδράσει ο κάθε οργανισμός. Η φαρμακολογία γνωρίζει το πώς, αλλά μόνο ο αθλητής αποφασίζει το αν. Η γνώμη μου είναι πως το αναντρόλ δεν έχει καμία θέση στη ζωή ενός ερασιτέχνη και έχω πει στα αθλητή και αθλητή της παραλίας και δυστυχώς το βλέπω συνέχεια ότι το χρησιμοποιούν πάρα πολλοί αθλητές αυτής της κατηγορίας. Το χαρακτηρίζω ως και ανκεφαλιά, φίλε μου. Ούτε στο απόλυτο επαγγελματία ούτε ο απόλυτος επαγγελματίας δεν κάνει το χρησιμοποιεί, μόνο αν θέλει την off-season και υπό προϋποθέσεις, και εκεί πάλι εγώ είμαι κάθετος όχι. Στην προετοιμασία απαγορεύεται σίγουρα για ευνοϊκούς λόγους. Θα έλεγα ναι, για 4 μέρες που το χρησιμοποιούν πριν το stage υπό προϋποθέσεις. Και εδώ, αλλά μιλάμε για μήκους πόντους, σεντιμέτρους, τους μυς που είναι ορατοί, είναι μεγάλη διαφορά που έχουν μετά στο stage. Στον κόσμο των ανδρογόνων, το αναντρόλ στέκεται μόνο του. Δεν συγκρίνεται εύκολα με τίποτα. Όχι γιατί είναι ανώτερο, αλλά γιατί είναι διαφορετικό. Είναι η χημική ενσάρκωση της υπερβολής. Εκεί που άλλα στεροειδή προσπαθούν να βελτιώσουν, το αναντρόλ καταστρέφει και ξαναχτίζει από την αρχή. Αν το Dianabol, φίλοι μου, είναι το κλασικό όπλο των παλιών bodybuilders κατηγορίας old school, το αναντρόλ είναι το βαρύ πυροβολικό πλέον. Το Dianabol δίνει μια αίσθηση ευφορίας, ενέργειας και προοδευτικής δύναμης. Αυξάνει και αυτό πάρα πολύ τον όγκο, χωρίς να αλλοιώνει εντελώς τα χαρακτηριστικά του σώματος. Το αναντρόλ όμως αντίθετα δεν χαρίζεται. Χτυπά το σώμα ανελαίητα και με ομότητα. Μέσα σε λίγες μέρες η μάζα εκτοξεύεται. Το δέρμα τεντώνεται. Και η αντανάκλαση στο καθρέφτη γίνεται σχεδόν μεταλλική, θα πω. Σαν να φουσκώνει ο μυς από μέσα. Είναι έτοιμος να σκάσει. Η διαφορά είναι ότι το Dianabol, ναι, γεμίζει το σώμα με τρόπο συμμετρικό φυσικά, ενώ το αναντρόλ διονγκώνει χωρίς όρια, χωρίς έλεος. Είναι η διαφορά ανάμεσα στη δύναμη και τη βία. Απέναντι στο Winstrol, που το Winstrol θεωρείται από τα πιο τοξικά φάρμακα, το αναντρόλ είναι το απόλυτο αντίθετο. Εκεί που το Winstrol στεγνώνει και σμιλεύει, το αναντρόλ φουσκώνει και παραμορφώνει. Το Winstrol είναι εργαλείο μόνο για φάση προετοιμασίας, όταν ο αθλητής κυνηγά τη λεπτομέρεια, τη γραμμή, τη σκληρότητα, αλλά και σε άλλα αθλήματα της απόλυτης επιδόσης. Το δεύτερο, το αναντρόλ, είναι όπλο μόνο για την off-season, όταν η προτεραιότητα είναι το βάρος, η δύναμη, η απόλυτη υπερτροφία. Με τίποτα δεν ανήκουν στην ίδια εποχή ενός κύκλου. Είναι δύο διαφορετικές όψεις της ίδιας χημικής λογικής. Η μία οικοδομεί τη φόρμα, η άλλη οικοδομεί τη μάζα. Σε σχέση, ας πούμε, με την μεθανολόνη που είναι το πριμοπολάν, η αντίθεση θα πω είναι σχεδόν ποιητική. Το πριμοπολάν είναι ευγενικό. Αργό, σταθερό, ήπιο, καθαρό, με τις παρενέργειες οι οποίες είναι ελεγχόμενες φυσικά. Είναι το φάρμακο του αθλητή που έχει υπομονή, που σέβεται το σώμα του και χτίζει μεθοδικά και δεν βιάζεται καθόλου. Το αναντρόλ είναι το αντίθετο. Ανυπόμονο, άμεσο, επιθετικό και τρώει τα μούτρα του. Εκεί που το πριμοπολάν χρειάζεται μήνες για να σου δώσει 4 κιλά με 5 καθαρής μάζας, το αναντρόλ στα δίνει αυτά τα κιλά σε 10 μέρες και τα παίρνει πίσω εξίσου γρήγορα όμως. Το ένα αφήνει ίχνος πρόοδου, το άλλο αφήνει ίχνος φθοράς. Αν το πούμε και με το τρέμπολον, το συγκρίνουμε, που είναι το φάρμακο του τέρατος, σκληρό, ανδρογονικό, σχεδόν ψυχοτρόπο, τότε το αναντρόλ είναι ο καθρέφτης του. Το τρέμπολον, φίλο μου, δημιουργεί την ψευδαίσθηση της απόλυτης σκληρότητας. Το αναντρόλ την ψευδαίσθηση της απόλυτης δύναμης. Το πρώτο καίει λίπος και στεγνώνει, το δεύτερο φουσκώνει και καλύπτει. Κι όμως πολλοί επαγγελματίες, κακώς κιόλας, τα έχουν συνδυάσει, κυνηγώντας το αδύνατο να είναι ταυτόχρονα γεμάτη και σκληρή. Δύσκολο. Και η λογική πίσω από τον συνδυασμό είναι απλή. Το τρέν δίνει την νευρολογική επιθετικότητα και την ορμονική σταθερότητα, ενώ το αναντρόλ φουσκώνει τον μη και αυξάνει τον όγκο του αίματος. Αλλά αυτός ο συνδυασμός είναι επικίνδυνος. Πίεση, υπερματοκρήτωση, υπατικό φορτίο, νεφρικό στρες, κίνδυνος, θάνατος, φίλοι μου, εδώ. Εντελώς όμως. Σχεδόν σίγουρα πράγματα. Στην πράξη, ελάχιστοι θα το αντέξουν πάνω από 2-3 εβδομάδες, χωρίς επιπλοκές. Και αν επιμένουν κάπου το κεφαλιό τους. Με τον Boldenon, απ' την άλλη, το αναντρόλ έχει μια πιο ήρεμη συνύπαρξη. Το Boldenon δίνει ήπια σταθερή ερυθροποίηση και αυξημένη όρεξη και ταχυκαρδίες και αριθμίες, ενώ το αναντρόλ επιταχύνει τη διαδικασία στο έπακρο. Μαζί μπορούν να παράγουν ένα σχήμα εξαιρετικά αποδοτικό για μαζική φάση υπό τον όρο ότι ο αθλητής παρακολουθεί τακτικά αιματοκρίτη και πίεση. Το Boldenon μαλακώνει την άγρια φύση του αναντρόλ, αλλά δεν είναι αναιρή. Όμως αυτή η ευκαμψία είναι ψευδής. Προέρχεται από υγρό, όχι από υγεία των μυϊκών ιστών. Στον καθρέφτη, το αναντρόλ κερδίζει όλες τις εντυπώσεις και στην πραγματικότητα τις χάνει. Όμως στην πράξη, να λέμε την αλήθεια, δεν υπάρχει στεροειδές που να κάνει αυτό που κάνει το αναντρόλ τόσο γρήγορα. Κανένα άλλο δεν προκαλεί τόσο απότομη αύξηση μυϊκής μάζας, μεταβολής εικόνας. Το σώμα αρχίζει να αλλάζει
μετά τις πρώτες 48 ώρες. Το βλέμμα του αθλητή αλλάζει μαζί του. Γι' αυτό και το αναδρό θεωρείται και το τεστ ωριμότητας ενός αθλητή. Όποιος δεν μπορεί να το διαχειριστεί, δεν μπορεί να διαχειριστεί την ίδια του την απληστία. Να το πω έτσι. Στους επαγγελματικούς κύκλους, φίλοι μου, το αναδρόλ συνδυάζεται προσεκτικά με άλλα στεροειδή, πάντα με υποστήριξη, προστασία ύπατος, καρδιάς και διαχείριση ηλεκτρολιτών. Ποτέ μόνο του, ποτέ σε μεγάλες διάρκειες, ποτέ χωρίς σχέδιο εξόδου, ποτέ χωρίς προπονητή που να γνωρίζει πραγματικά, που να είναι ειδικός. Είναι το φάρμακο που δίνει, αλλά απαιτεί ανταλλάγματα. Κάθε χάπι του είναι ένα μικρό χρέος που το σώμα θα πληρώσει αργότερα. Και όσο πιο πολλά θα πάρεις, τόσο πιο μεγάλο γίνεται αυτό το χρέος. Σε σύγκριση με όλα τα υπόλοιπα, το αναδρόλ είναι το πιο ακραίο, το πιο θεαματικό και ταυτόχρονα το πιο παραπλανητικό στεροειδές. Το αναδρόλ υπόσχεται τα πάντα, αλλά κρατάει λίγα. Και όποιος δεν έχει την εμπειρία να διαβάσει τα σημάδια, φίλοι μου, του σώματός του, πληρώνει ακριβά την τιμή του εντυπωσιασμού. Φίλοι μου, υπάρχουν φάρμακα που σχεδιάστηκαν για να θεραπεύουν. Και υπάρχουν φάρμακα που γεννήθηκαν για να δοκιμάζουν τα όρια. Το αναδρόλ ανήκει στην δεύτερη κατηγορία. Δεν είναι φτιαγμένο για να κάνει τον άνθρωπο καλύτερο. Είναι φτιαγμένο για να αποκαλύψει μέχρι πού αντέχει να πάει. Κάθε χάπι του είναι ένα πείραμα πάνω στο ανθρώπινο σώμα. Ένα μικρό στοίχημα, αν θέλεις, ανάμεσα στη βιολογία και την ματαιοδοξία. Το παίρνεις για να δεις αν μπορείς να ξεγελάσεις τον χρόνο, να μεγαλώσεις πιο γρήγορα, να εντυπωσιάσεις, να τρομάξεις, να φοβερίξεις, να αποδείξεις. Και όμως, όσο σε φουσκώνει εξωτερικά, δυστυχώς τόσο σε αδειάζει εσωτερικά, φίλε μου αθλητή, που θα το χρησιμοποιήσεις. Το αναδρόλ είναι η τέλεια μεταφορά για τη σημερινή εποχή του bodybuilding, δυστυχώς. Μια εποχή όπου η εικόνα μετράει περισσότερο από την ουσία. Όπου το πώς φαίνομαι έχει νικήσει το πώς νιώθω. Όπου η αντανάκλαση στον καθρέφτη έγινε πιο σημαντική από τον παλμό που νιώθεις μέσα σου. Η φαρμακολογία από τη φύση της δεν είναι ούτε καλή ούτε κακή. Είναι απλώς δύναμη. Τεράστια δύναμη. Και η δύναμη, αν δεν συνοδεύεται από σύνεση, καταστρέφει αυτό που την κρατάει στα χέρια του. Το αναδρόλ είναι το τέλειο παράδειγμα αυτής της αλήθειας. Ένα φάρμακο που χαρίζει σε λίγες εβδομάδες αυτό που η φύση δίνει σε χρόνια, αλλά παίρνει πίσω κάτι βαθύτερο, την αίσθηση του ελέγχου. Όταν ένας αθλητής βλέπει το σώμα του να αλλάζει τόσο γρήγορα, αρχίζει να πιστεύει πως είναι κάτι παραπάνω από άνθρωπος. Το συνηθίζει, του αρέσει. Δεν μπορεί να το διαχωριστεί, εξαρτιέται από αυτό. Και εκεί ξεκινάει η πτώση. Γιατί κανένα σώμα, κανένα σηκώτη, κανένα νεφρό, καμιά καρδιά δεν μπορεί να συμβαδίσει με αυτή την απληστία του νου. Η δύναμη του αναδρόλ δεν βρίσκεται μόνο στην αναβολική του δράση, φίλοι μου, αλλά και στο μάθημα που δίνει ότι η τελειότητα, όταν κυνηγηθεί βία, καταστρέφει τον ίδιο της τον σκοπό. Ένας μυς που μεγαλώνει φυσικά είναι ένας μυς που έχει ξεχάσει τι σημαίνει προσαρμογή, εξέλιξη. Ένα σώμα που γεμίζει από χημεία είναι ένα σώμα που ξεχνά πώς να δουλεύει μόνο του. Και ένας άνθρωπος που πιστεύει πως μπορεί να ελέγξει τη φύση του, σύντομα θα θυμηθεί ποιος είναι το αφεντικό. Το αναδρόλ δεν είναι απλά το κακό, φίλοι μου. Είναι το απόλυτο κακό. Είναι ο καθρέφτης. Είναι εκείνο που σε κάνει να δεις τον εαυτό σου χωρίς φίλτρα. Να αναρωτηθείς γιατί το κάνω, γιατί θέλω κι άλλο και δεν μπορώ να σταματήσω. Πού σταματάει η βελτίωση και πού αρχίζει αυτή η αιμονή. Κάποιοι το παίρνουν για να ανέβουν στη σκηνή και να κερδίσουν. Κατανοητό. Να το δεχτούμε. Το επιλέξαν αυτό. Για αυτό το σκοπό τους. Άλλοι για να νιώσουν κάτι που έχασαν. Και κάποιοι απλώς για να καλύψουν τη σιωπή μέσα τους. Το σώμα δεν χρειάζεται πάντα περισσότερα. Χρειάζεται καλύτερα. Χρειάζεται γνώση, υπομονή, συνέπεια, επαγγελματική καθοδήγηση και κυρίως σεβασμό. Σεβασμό στο μηχανισμό που η φύση έχτισε με σοφία εκατομμυρίων ετών. Γιατί όταν παίζει με τον μηχανισμό, παίζει με την ισορροπία που κρατάει τη ζωή σου. Αυτό το φάρμακο, όπως και κάθε άλλο στεροειδές, δεν είναι απλώς μια ουσία, είναι, αν θέλεις, και μια υπενθύμηση. Ότι ο άνθρωπος μπορεί να αγγίξει το μεγαλείο, αλλά δεν μπορεί να το απαιτεί με τη βία. Ότι η χημεία μπορεί να δώσει δύναμη, αλλά δεν μπορεί να κρατήσει τον λόγο της. Και ότι η πραγματική ανδρεία δεν είναι να αντέξει το αναδρόλ. Να αντέξει τον πειρασμό είναι. Η επιστήμη μας έδωσε γνώση. Η γνώση μας έδωσε επιλογές. Αλλά οι επιλογές χρειάζονται επίγνωση και όχι απληστία. Και στο τέλος κάθε αθλητής καλείται να αποφασίσει. Θέλει να είναι μεγαλύτερος ή θέλει να είναι καλύτερος. Γιατί τα δύο αυτά σπάνια συναντιούνται, αλλά πολύ σπάνια. Με κόπο, αγώνα και υπομονή και επιμονή.
Και το Anadrol είναι το πιο δυνατό παράδειγμα αυτού του διλήμματος. Το φάρμακο που έκανε τους ανθρώπους να μοιάζουν για λίγο με θεούς. Η γνώση, φίλε αθλητή, δεν είναι απλώς δύναμη, είναι ευθύνη. Μάθε πριν αποφασίσεις. Κατάλαβε πριν ρισκάρεις. Αν θέλεις να δεις τη φαρμακολογία όπως πραγματικά είναι. Χωρίς φίλτρα, χωρίς υπερβολές, χωρίς φόβο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, άφησε αν θέλεις το σχόλιο σου και συνέχισε μαζί μου αυτό το ταξίδι προς τη γνώση και τη συνείδηση. Γιατί στο τέλος δεν κρίνεται ποιος έγινε μεγαλύτερος, αλλά ποιος έμεινε ακέραιος. Με φιλικούς χαιρετισμούς και με τις καλύτερες μου ευχές για τους αθλητικούς στόχους και σκοπούς, Λάκης Λογιάδης.